Φίλες και φίλοι του Χαλκιδική TV, καλώς ήρθατε. Τα δίκτυα της Χαλκιδικής είναι και πάλι μαζί σας, πάντα δίνοντας το λόγο στους πρωταγωνιστές. Σήμερα δεν θα συζητήσουμε το καθιερωμένο εντός των συνόρων του νομού, αλλά θα μιλήσουμε με τον δημιουργό, θα πω εγώ, του πρώτου σωματείου ερασιτεχνών ποδοσφαιριστών που αφορά την Αθήνα και τον Πειραιά, αλλά πρόκειται για κάτι που θα πρέπει να απασχολήσει όλους τους ερασιτέχνες αθλητές της χώρας. Μαζί μας ο ποδοσφαιριστής Άγγελος Νίκου, παίχτης της Τερψιθέας αυτή τη στιγμή, αλλά γνωστός στο αθηναϊκό ποδόσφαιρο όλα αυτά τα χρόνια, καθώς έχει περάσει από λίγες ομάδες. Μαζί του όμως δεν θα συζητήσουμε για θέματα εντός των αγωνιστικών χώρων, αλλά για ζητήματα που αφορούν άμεσα τους ερασιτέχνες και δυστυχώς είναι πολλά. Άγγελε, καλώς ήρθες στην παρέα μας και καλή επιτυχία στο νέο εγχείρημα, αφού σε συγχαρούμε πρώτα για την υλοποίησή του. Μιχάλη, καλησπέρα. Σε ευχαριστώ και πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σε ευχαριστώ και για τα λόγια. Να είσαι καλά και να πηγαίνετε πάντα καλά εδώ με την εκπομπή. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και πάλι. Να είσαι καλά. Θέλουμε λίγο να γνωρίσουμε αρχικά τον ποδοσφαιριστή Άγγελο Νίκου και στη συνέχεια πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα και πώς υλοποιείται στα πρώτα της βήματα. Εντάξει, κοίταξε να δεις, η ενασχόλησή μου με το αθηναϊκό ποδόσφαιρο έχει περίπου 10 χρόνια. Προηγουμένως ήμουνα σε κάποιες επαγγελματικές κατηγορίες στις οποίες αγωνίστηκα για 3-4 χρόνια περίπου. Από εκεί και πέρα, κατά βάση με την Τερψιθέα νομίζω ότι είναι η ιστορία μου συνυφασμένη, ας πούμε, με το αθηναϊκό ποδόσφαιρο. Και από εκεί και πέρα τα τελευταία χρόνια έχω και κάποιες επιτυχίες με κάποιους άλλους συλλόγους, με το Χαραβιακό, με την Αλσούπολη, με την Κεσαριανή, που είχαμε κάποιους πρωταθλητισμούς, να το πω έτσι, και μαζί κάναμε και την περσινή χρονιά την πορεία που κάναμε με την Αλσούπολη. Ακριβώς, και είναι τιμή μου που σε είχα συμπαίχτη αρχικά, πρέπει να το πω και αυτό. Αμοιβαίο. Πες μας τώρα στο θέμα που έχουμε να συζητήσουμε σήμερα. Πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα και πώς υλοποιείται στα πρώτα της βήματα. Κοίταξε να δεις τώρα, αυτό ήταν ένα κομμάτι το οποίο έχουμε περίπου 2 χρόνια που το έχουμε βάλει κάτω και το σκεφτόμαστε. Έχουμε μπει στη διαδικασία από κάθε πλευρά και το έχουμε αναλύσει προκειμένου κυριολεκτικά να μην μπάζει από πουθενά. Και ήταν κάτι που πέραν το ότι με όποιον το έχω συζητήσει μου έχουν πει όλοι ότι το είχε ανάγκη ο χώρος. Πάρα πολλοί επίσης μου έχουν πει ότι το έχουν σκεφτεί να το κάνουν και παρελθοντικά, απλά δεν είχαν το χρόνο και επειδή υπήρχε μια σωρία υποχρεώσεων, κανείς δεν έμπαινε στη διαδικασία να το βάλει μπροστά. Νομίζω ότι αν δεν ζούσα και εγώ κάποιες περιπτώσεις με συλλόγους που μου δημιουργήθηκαν προβλήματα αναλόγου τύπου, ίσως και να μην το έβαζα ποτέ μπροστά, αλλά έκατσα και το σκέφτηκα όχι μόνο εγωιστικά, από την άποψη ότι οποιοσδήποτε θα μπορούσε και βιώσει αυτά τα οποία βίωσα εγώ εκείνη την περίοδο. Οπότε μετά σκεπτόμενο συλλογικά είπα ότι πρέπει να το κάνουμε για να μπορούμε να βάλουμε πλάτη στον οποιονδήποτε, προκειμένου να μην βιώσει κατά βάση ψυχολογικά αυτή την καταπίεση και τον εκφοβισμό, να το πω έτσι, και να σκέφτεται την επόμενη μέρα αν θα έχει το δελτίο του στα χέρια του π.χ. για να πάει στην ομάδα που θέλει να συνεχίσει να παίζει μπάλα ή αν θα συνεχίσει να παίζει μπάλα στη χειρότερη. Μάλιστα. Στα πρώτα τώρα, στις πρώτες μέρες τώρα του νέου εγχειρήματος, έχεις δει ανταπόκριση από τους ερασιτέχνες αθλητές και κυρίως τους ποδοσφαιριστές. Πάρα πολύ, να σου πω την αλήθεια, και ήδη πριν καν μπούμε στη διαδικασία να πούμε ότι ξεκινάμε με ιδρυτικά μέλη κτλ. Δηλαδή μόνο στη διάδοση της ιδέας μέσω των μέσων μαζικής δικτύωσης είδαμε μία ανταπόκριση μαζί με τον νομικό κιόλας του σωματείου, τον Γιώργο τον Τζάκαλο, τεραστίου μεγέθους ανταπόκριση κυριολεκτικά, η οποία ήταν προφανώς κατά βάση από τους άμεσα ενδιαφερόμενους ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές, τους οποίους καλώς ή κακώς έχουμε αντιμετωπίσει σαν αντιπάλους ή τους έχουμε κάνει συμπαίχτες και μαζί, Μιχάλη, ενδεχομένως. Προφανώς ήταν κάτι το οποίο περίμεναν όλοι να ακούσουν και απλά δεν το άκουγαν, δεν το έβλεπαν. Κανείς δεν είχε μπει στη διαδικασία να το φέρει εις πέρας κτλ. Και εμείς ακόμα το τρέχουμε για τη νομική υπόσταση, δηλαδή καταστατικά κλπ. Δεν έχει ιδρυθεί ακόμα επίσημα, αλλά είμαστε ένα βήμα πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Πες μας λίγο τώρα ένας αθλητής που θα θέλει να απευθυνθεί στο σωματείο σας. Πού θα σας βρει, πώς θα μιλήσετε και τι ακριβώς θα πράξει το σωματείο για τον αθλητή. Ναι. Αρχικά τα τηλέφωνά μας είναι ανοιχτά για τους πάντες. Όσοι μας γνωρίζουν και έχουν τα τηλέφωνά μας, όποτε και να μας πάρουν, η ανταπόκριση είναι άμεση. Από εκεί και πέρα έχουμε δημιουργήσει μια σελίδα στο Instagram
η οποία λέγεται Σωματείο Ερασιτεχνών. Θεωρώ ότι μπορούμε να βάλουμε κάποιο link για να μπορεί να το βρει επίσης και από εδώ Φυσικά, μέσα εννοείται, εννοείται. οποιοσδήποτε. Οκ, τέλεια. Και από εκεί και πέρα, οποιοσδήποτε αντιμετωπίζει οποιασδήποτε φύσης πρόβλημα που θεωρεί ότι, πώς να σου πω, δεν μπορεί να το λύσει από μόνος του ή ότι δεν έχει ενδεχομένως και, να το πούμε ξεκάθαρα, το σθένος να μπει στη διαδικασία να αντιμετωπίσει τους ανθρώπους που του δημιουργούν πρόβλημα. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε δημιουργήσει το σωματείο εμείς. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε και την νομική ομάδα από πίσω, η οποία, αν τυχόν φτάσουμε, να το πούμε έτσι, στο προχώρητο, θα λαμβάνει όλα τα μέτρα προκειμένου να κάνουμε τα έννομα. Που τι σημαίνει αυτό? Αν για τον οποιοδήποτε λόγο ένας αθλητής θέλει να φύγει από την ομάδα του, ζητάει το δελτίο του και παράτυπα τελείως η ομάδα του κρατάει το δελτίο. Και λέμε παράτυπα διότι πρόκειται για ένα δημόσιο έγγραφο το οποίο ανήκει στον αθλητή και μόνο. Αν λοιπόν αυτό συμβαίνει και ένας αθλητής στραφεί σε εμάς, εξετάζοντας πρώτα εμείς όλες τις παραμέτρους για να μπούμε στη διαδικασία και να επικοινωνήσουμε και με το σύλλογο, τότε κάνουμε αυτό ακριβώς πρώτον. Το μόνο που θέλουμε είναι να μην έρθουμε σε αντιπαράθεση με κανένα σύλλογο και απλά να προειδοποιήσουμε στην ουσία ότι αν τυχόν δεν γίνουν τα αυτονόητα, δηλαδή η απόδοση του δελτίου στον αθλητή την επόμενη στιγμή, εμείς θα κινήσουμε όλες τις νόμιμες διαδικασίες και από εκεί και πέρα, αν τυχόν κάποιος από κάποιο σωματείο δεν συμμορφωθεί με αυτό, πάρα πολύ απλά θα κάνουμε ό,τι ακριβώς προβλέπεται. Είναι τόσο ξεκάθαρο. Σε κάθε περίπτωση, ξαναλέω όμως, με κάθε επιφύλαξη, επειδή όλες οι προϋποθέσεις θα τις εξετάζουμε και θα μπαίνουμε στη διαδικασία και θα κάνουμε έρευνα και από τις δύο πλευρές όσο οφείλουμε, εάν για τον οποιοδήποτε λόγο δούμε ότι ένας αθλητής που έχει στραφεί σε εμάς δεν έχει το δίκιο με το μέρος του, και είναι κάτι που θα το συζητήσουμε και στην πορεία τι ακριβώς εννοούμε σε αυτό, είναι ενδεχομένως από τις λίγες πιθανότητες που δεν θα μπούμε στη διαδικασία να εκπροσωπήσουμε την περίπτωση. Επειδή εκτός από το να σκοράρεις, ξέρεις και να πασάρεις καλά, έκανες μια πολύ ωραία πάσα. Οπότε πάμε σε αυτό το κομμάτι τώρα. Αν σε περίπτωση ο ποδοσφαιριστής, ο αθλητής γενικότερα, αριστέχνης, ό,τι είναι, δεν έχει δίκιο, τι ακριβώς τον συμβουλεύει το σωματείο? Ναι. Προφανώς, επειδή και εσύ είσαι πάρα πολύ καλός στο να βλέπεις το χώρο και να πετάς την μπάλα μπροστά όποτε χρειάζεται, θα σου πω ότι αυτό που έκανες μόλις ήταν τέλειο. Γιατί εάν, παραδείγματος χάριν, ένας αθλητής έρθει σε εμάς και μας πει ότι δεν μου δίνει το δελτίο η τάδε ομάδα, όποια και αν είναι αυτή, δεν έχει καμία σημασία, δεν Εννοείται, κάνουμε φυσικά. διάκριση, ούτε τα βάζουμε με κανέναν από πριν. Και εξετάσουμε την περίπτωση και μας πει το σωματείο, ο σύλλογος, ο χ σύλλογος, ότι ξέρεις, αυτός ο αθλητής ήρθε π.χ. σε εμάς και έπαιξε 1-2 παιχνίδια και μετά εξαφανίστηκε. Πώς ακριβώς εμείς μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ο σύλλογος αυτός έχει άδικο στην προκειμένη περίπτωση? Γιατί μιλάμε για μια συμφωνία η οποία έχει γίνει προφορικά, η οποία λέει ότι εμείς θέλουμε να έρθεις να μας βοηθήσεις όλη τη χρονιά. Okay. Φυσικά. Και ένας αθλητής έρχεται, παίζει 1-2 παιχνίδια και ξαφνικά προειδοποιείται, σηκώνεται και φεύγει ή δεν δίνει κανένα λόγο που δεν εμφανίζεται, δεν ξέρω, πώς θέλεις πάρ' το. Αυτό δεν μπορούμε να το εκπροσωπήσουμε προφανώς αν καταλάβουμε ότι αυτό έχει συμβεί. Ακόμα και αν ο ποδοσφαιριστής μας έχει πει εμάς ότι δεν μου δίνουν το δελτίο μου, δεν ξέρω γιατί. Θα επικοινωνήσουμε με το σύλλογο. Αν ο σύλλογος μας πει κάτι από τα ανωτέρω, εμείς προφανώς δεν μπορούμε να το εκπροσωπήσουμε. Γιατί, όπως είπα, πάνω απ' όλα είμαστε με το δίκαιο και αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι να μην γίνονται αυτά τα πράγματα, να έχουν εξαλειφθεί. Δεν μπορούμε λοιπόν να παραβλέψουμε όταν κάποιος το κάνει από τη δική μας μεριά. Και προφανώς το κομμάτι το συμβουλευτικό, όπως είπες, αν έχεις, που προφανώς έχεις ακουστά τον ΜΖΑΠ, ενδεχομένως πολλοί να μην τον έχουν, Εννοείται. κάνει δράσεις ενημερώνοντας τους ποδοσφαιριστές συλλόγων, πηγαίνοντας στα γήπεδα, στα αποδυτήρια μέσα και ενημερώνει για τέτοιου είδους περιστατικά και συμβουλεύει και, εν πάση περιπτώσει, έτσι θέλουμε να κινούμαστε και εμείς, κάνοντας όμως μια διαφορετική δράση. Δεν θα πηγαίνουμε δηλαδή από αποδυτήρια σε αποδυτήρια, θα καλούμε, θα έχουμε ανοιχτές προσκλήσεις προς όλους που θέλουν να καταλάβουν τι ακριβώς κάνουμε εμείς και να μάθουν για εμάς, να έρχονται σε ένα χώρο που θα έχουμε ορίσει εκείνη την περίοδο, θα κάνουμε ομιλίες οι οποίες θα ενημερώνουν τους πάντες για το πώς ακριβώς κινούμαστε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα και στην περίπτωση που ο ποδοσφαιριστής, τα λέμε απλά, Άγγελε, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Ναι, εννοείται. Πάμε τώρα στην περίπτωση που ο ποδοσφαιριστής έχει δίκιο,
βρίσκει τείχο όμως εντός εισαγωγικών από την ομάδα του και ανάλογο τείχο βρίσκει και το σωματείο. Ποιες είναι οι κινήσεις που θα προβεί τόσο ο ίδιος ο αθλητής, φυσικά σε συνεργασία με το σωματείο? Ναι, θα μου επιτρέψεις τώρα σε αυτό να σου πω ότι το σωματείο δεν θα βρει τείχο εύκολα. Η Ωραία, αλήθεια είναι αυτό ότι είναι το πάρα σωματείο πολύ δεν θα βρει τείχο εύκολα. σημαντικό. Ναι. Και αυτό γιατί, όπως προείπα στην αρχή, είναι κάτι το οποίο το ψάχνουμε 2 χρόνια τώρα. Και έχοντας αναλύσει πάρα πολύ διεξοδικά κάθε νόμο ο οποίος μπορεί να καλύψει τον ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή και ενδεχομένως ο ερασιτέχνης ποδοσφαιριστής να μην το γνωρίζει, ξέρουμε ακριβώς πώς πρέπει να κινηθούμε σε κάθε περίπτωση, προκειμένου και η απόδοση του δελτίου στον αθλητή να είναι άμεση, αλλά και να φτάσουμε στο σημείο στο οποίο θέλουμε προκειμένου να δικαιωθεί γενικότερα. Τι εννοώ τώρα με όλο αυτό? Επειδή προφανώς δεν μπορώ να κάτσω να αναλύσω μια ολόκληρη στρατηγική που θα ακολουθεί Δεν για το συζητάω, ευνόητους λόγους. εννοείται. Οκ, τέλεια. Σε περίπτωση παραδείγματος χάρη, να φέρουμε πάλι άλλο ένα παράδειγμα, που ένας σύλλογος παραδόξως και παραλόγως τελείως ζητάει από έναν αθλητή λεφτά για να τον αποδεσμεύσει. Μμμ. Που είναι κάτι το οποίο το έχουμε συναντήσει και το έχουμε ακούσει ούκο λίγες φορές. Φυσικά. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς παράνομο και επειδή, όπως είπαμε και πριν, είναι αναφέρετο δικαίωμα του αθλητή να πάρει το δελτίο του στα χέρια του, διότι πρόκειται για δημόσιο έγγραφο, εάν έρθει σε εμάς και ο Χ σύλλογος μας πει ότι όχι, το δελτίο δεν το δίνουμε με τίποτα, οι όροι είναι αυτοί, το πρώτο πράγμα το οποίο θα γίνει είναι να ενεργοποιηθεί κατευθείαν η νομική μας ομάδα. Και από εκεί και πέρα η νομική μας ομάδα είναι αυτή που θα αναλάβει το σύλλογο των ενεργειών που θα ακολουθήσουν. Είναι πάρα πολύ απλό. Μάλιστα. Από τις πρώτες μέρες κιόλας δημιουργίας και υλοποίησης του εγχειρήματος, προχωρήσατε ήδη σε αναρτήσεις που βοηθήσατε ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Όπως είπες και εσύ, δεν θα μπούμε σε ονόματα και καταστάσεις, γενικότερα θα μιλήσουμε. Ναι. Οι ομάδες, όταν έχουν άδικο, συμμορφώνονται εντός εισαγωγικών μετά και τη δημιουργία του σωματείου? Θα σου πω για τη συγκεκριμένη περίπτωση ότι ήδη κάποια στιγμή που έκανα ένα τηλέφωνο σε έναν σύλλογο και κατάλαβαν με ποιον άνθρωπο μιλάνε, Μμμ. την επόμενη στιγμή προχώρησαν σε απόδοση του δελτίου στον ποδοσφαιριστή, ο οποίος επικοινώνησε μαζί μου χωρίς καν να με ρωτήσουν για ποιον αθλητή μιλάω. Μμμ. Δηλαδή, πήρα ένα τηλέφωνο, είπα ότι είμαι ο Νίκου Άγγελος, παραδείγματος χάρη από το Σωματείο Ερασιτεχνών Ποδοσφαιριστών, και ενώ μου είπαν ότι θα με πάρουν σε λίγο, επικοινώνησαν με τον ποδοσφαιριστή και του είπαν έλα αύριο να πάρεις το δελτίο σου. Για να σου δώσω να καταλάβεις. Αλλά αυτό πρέπει να το αναφέρω, δεν θα είχε τη δυναμική αυτή την οποία λέω αυτή τη στιγμή, εάν δεν υπήρχατε όλοι εσείς από πίσω, και βάζω και σένα Μιχάλη, διότι Μμμ. να αναφέρουμε ότι είσαι μέσα στα ιδρυτικά μέλη του Σωματείου. Ναι, Από την ήταν πρώτη κάτι που στιγμή ήθελα να το έναρξής στηρίξω του. εξ αρχής μόλις είδα την ανάρτησή σου. Ακριβώς λοιπόν, επειδή το έδειξες από την πρώτη στιγμή ότι θέλεις να βάλεις πλάτη με τον τρόπο σου, γι' αυτό ακριβώς και σε ευχαριστώ και εσένα προσωπικά, αλλά και όλα τα παιδιά τα οποία έχουν σπεύσει να δηλώσουν την επιθυμία ότι θέλουν να γίνουν ιδρυτικά μέλη, γιατί διαφορετικά, ξαναλέω, δεν θα έχει αυτή τη δυναμική αυτή τη στιγμή το ένα τηλεφώνημα το οποίο κάνω εγώ. Τώρα σε ένα άλλο κομμάτι, Άγγελε, μπορεί να είναι μακροπρόθεσμο αυτό που θα πούμε, αλλά είναι σημαντικό. Οκ. Μπορεί να γίνει κάποιος μέλος ή ακόμη και αθλητής να απευθυνθεί σε εσάς και εκτός συνόρων Αττικής και Πειραιά, Αθήνας και Πειραιά? Φυσικά, και έχω ήδη αυτή τη στιγμή που μιλάμε την πρώτη τέτοια περίπτωση, Μμ. σήμερα το πρωί, που μιλάμε για έναν σύλλογο ο οποίος βρίσκεται στην Ευρυτάνια. Μμμ. Για να σου δώσω και ένα exclusive, να το πούμε έτσι. Ωραία, ωραία. Οπότε, ναι, απευθύνεται σε όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα της Ελλάδας και εμείς ούτως ή άλλως θέλουμε να το κάνουμε πανελληνίου εμβέλειας. Μμμ. Και από εκεί και πέρα, αν με ρωτάς, επειδή ήδη έχω δει ότι υπάρχει πάρα πολύ ανταπόκριση στην Κορινθία, ελπίζω να μην υπάρχει αυτή η ανταπόκριση επειδή υπάρχει και το πρόβλημα και απλά έχει πάρει αυτή την απήχηση την οποία θέλαμε. Και αυτή τη στιγμή, αν το κάνουμε μαζί, αυτό είναι ούτως ώστε να ενημερωθεί και η συμπρωτεύουσα, που είναι το αμέσως επόμενο στάδιο από την Αθήνα και τον Πειραιά. Δεν ξέρω τώρα αν ήθελες να αναφερθείς και στα άτομα που είναι στο πλευρό σου σχετικά με αυτό το εγχείρημα. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με το νομικό κομμάτι, που είναι ο Γιώργος ο Τσάκαλος, με τον οποίο έχω την τύχη να έχω και συγγενική σχέση. Και το λέω ότι έχω την τύχη γιατί πρόκειται για έναν άνθρωπο που πραγματικά ξέρει πάρα πολύ καλά το νομικό κομμάτι και νομίζω ότι είναι από τους λίγους που, αν θα έμπαιναν στη διαδικασία να ασχοληθούν με αυτό, θα έβρισκαν όλα αυτά τα παραθυράκια του νόμου
τα οποία έχει βρει ο Γιώργος όλη αυτή την περίοδο. Και εννοείται ότι η δουλειά η οποία κάνει είναι πάρα πολύ σημαντική και αθόρυβη, γιατί είναι όντως αθόρυβη. Πιο πολύ δηλαδή μπαίνει στη διαδικασία και φαίνεται από εμένα το όλο έργο το οποίο γίνεται, γιατί το δημοσιεύω και από τις προσωπικές μου σελίδες. Ωστόσο το Τσάκαλος Law Office συγκεκριμένα, που είναι η νομική ομάδα δηλαδή του Γιώργου, κάνει το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς και οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε αυτό σε κάθε περίπτωση. Και από εκεί και πέρα ένα άλλο κομμάτι για το οποίο να μιλήσουμε και αργότερα αν θέλεις, που έχει να κάνει με ασφαλίσεις, με κάποια άτομα τα οποία έχω μιλήσει εγώ εν πάση περιπτώσει, είναι συγκεκριμένα το γραφείο MDA Insurance Agents, οι οποίοι έχουν δεσμευτεί ότι θα συνδράμουν, να το πω έτσι, στην προσπάθεια την οποία κάνουμε εμείς, με κάποια πακέτα ασφαλιστικά που αφορούν τους πάντες των ερασιτεχνών ποδοσφαιριστών, που ενδεχομένως να αντιμετωπίσουν κάποιο πρόβλημα με τραυματισμούς κλπ. Ωραία. Επίσης θέλω να συζητήσουμε και αυτό, γιατί εκτός από τα δελτία και όλα αυτά με τις συμφωνίες που έχουν ερασιτέχνες με τα σωματεία, μεγάλο πρόβλημα παρατηρείται και σε μακροχρόνιους, θα έλεγα εγώ, τραυματισμούς, σε πολύ δύσκολους τραυματισμούς. Ακόμη και σε αυτή την περίπτωση το σωματείο θα υποστηρίξει και θα μιλήσει με το σωματείο για τον αθλητή. Φυσικά, αυτό ακριβώς είναι το κομμάτι το οποίο έλεγα με τα παιδιά από την ασφαλιστική. Πρόκειται για τους κυρίους Δημήτρη Μωυσίδη και Θωμά Μωυσίδη, οι οποίοι συνδράμουν με τον τρόπο τους ως εξής. Όταν έκανα εγώ μια επικοινωνία μαζί τους και τους παρουσίασα την ιδέα στο σύνολο και τους είπα ότι θέλουν να μας βοηθήσουν σε αυτό ακριβώς το κομμάτι το οποίο αναφέρεις, το πρώτο πράγμα το οποίο μου είπαν είναι ότι πάρα πολύ τυχεροί είστε στο σωματείο, διότι αυτή τη στιγμή σαν γραφείο μπορούμε να σας κάνουμε αυτό το πακέτο. Και είναι κάποιες προνομιακές τιμές για ένα σύνολο ασφαλιών γενικών και ατυχημάτων παράλληλα που καλύπτουν τέτοιου είδους τραυματισμούς. Που σημαίνει τι? Ότι στην περίπτωση που αντιμετωπίσει κάποιος αθλητής πρόβλημα τραυματισμού και χρειαστεί να καλύψει κάποια έξοδα θεραπείων, στη χειρότερη και χτυπά ξύλο, έτσι, και μόνο που το λέω, χειρουργείων, Ακριβώς. εκεί ακριβώς έρχεται αυτό το κομμάτι με την ασφάλεια. Γιατί αν κάποιος δεν έχει τη δυνατότητα, αν κάποιος δεν έχει προνοήσει, έρχεται το σωματείο και καλύπτει και αυτή την ανάγκη. Οπότε κανένας δεν χρειάζεται να έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του ότι και τι θα γίνει αν τραυματιστώ και ο σύλλογός μου δεν με στηρίξει. Υπάρχει το σωματείο και για αυτό ακριβώς. Άρα κανένας προβληματισμός να βάλεις τα πόδια στη φωτιά, παίζεις με το κεφάλι σου ήσυχο και αν τυχόν γίνει το οτιδήποτε χτύπα ξύλο, ου μη γίνει, το ξαναλέω, είμαστε εκεί και για αυτό το κομμάτι. Έχουμε προβλέψει και για αυτό. Και είναι πολλά άλλα τα οποία θέλουμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε, αλλά επειδή είναι ακόμα συζητήσεις δεν τα δώσω. Ωραία, ναι, εννοείται αυτό. Φαίνεται βέβαια ότι το έχετε πιάσει από όλες τις πλευρές και ο ερασιτέχνης θα είναι καλυμμένος, να το πω εγώ, πάρα πολύ καλά με το σωματείο. Τι άλλο θα ήταν αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε για το σωματείο, Άγγελε, ποιες θα είναι οι δράσεις του ή κάτι που μας διέφυγε και θέλεις να το αναφέρεις εσύ ο ίδιος? Κοίταξε, στην προκειμένη περίπτωση θα ήταν το πιο βασικό απ' όλα να γίνουν όλοι μέλη μας. Δηλαδή το πιο βασικό απ' όλα για να αποκτήσει δυναμική αυτό είναι να γίνουν όλοι μέλη μας. Να το διαδώσουν όσο περισσότερο γίνεται, να στηρίξουν και τις σελίδες όσο περισσότερο γίνεται, ακόμα και αυτή την οποία ετοιμάζουμε για το Facebook, γιατί εκεί δεν έχουμε κάνει κάτι ακόμα. Έχουμε μόνο τη σελίδα στο Instagram, όπως προείπα. Εκεί ενημερώνουμε προς το παρόν επίσημα στο σωματείο και όταν με το καλό, με την κατάθεση καταστατικού, λάβουμε και νομική υπόσταση και μπορούμε να δραστηριοποιούμαστε σαν σωματείο, γιατί αυτή τη στιγμή οτιδήποτε χρειαστεί, μόνο η νομική μας ομάδα μπαίνει μπροστά. Μόνο η νομική μας ομάδα κάνει αυτό το κομμάτι. Όταν λοιπόν με το καλό θα είμαστε στη δραστηριοποίηση σαν σωματείο, τότε τα πράγματα θα είναι ακόμα πιο εύκολα, να σου πω την αλήθεια, διότι όλοι θα έχουν να κάνουν με έναν επίσημο φορέα. Είναι πάρα πολύ διαφορετικό να σε παίρνει ένας άνθρωπος επί προσωπικού και είναι πάρα πολύ διαφορετικό να σε παίρνει ένας άνθρωπος που εκπροσωπεί ένα σωματείο σαν πρόεδρος, σαν γραμματέας, δεν ξέρω κι εγώ σαν τι άλλο. Και εννοείται ότι το κομμάτι της νομικής ομάδας είναι πάρα πολύ διαφορετικό, γιατί καταλαβαίνεις ότι ανοίγει και άλλου είδους παραθυράκια, να το πούμε έτσι. Εννοείται. Συνεργασία ή και παράλληλες δράσεις με άλλα σωματεία, με άλλους συλλόγους, όπως παράδειγμα τώρα θα πω τον ΨΑΠ, είναι στο πλάνο σας?
Φυσικά, αλλά θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό το κομμάτι όταν θα έχουμε πάρει λίγο μεγαλύτερη απήχηση και ειδικά, Μμμ. όπως είπα και προηγουμένως, όταν θα έχουμε καταθέσει καταστατικό και θα έχουμε νομική υπόσταση. Επίσης, κάτι ακόμα πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι υπάρχουν σύλλογοι ερασιτεχνικοί αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, οι οποίοι έχουν δηλώσει ανοιχτά την επιθυμία τους να στηρίξουν το εγχείρημά μας. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό, διότι αυτή τη στιγμή σου παίρνω τους δύο συλλόγους οι οποίοι όντως το έχουν κάνει, ο ΑΟ Λυκόβρησης και ο ΠΑΣ Γαλάτσι. Έχουν δείξει ότι δεν έχει δημιουργηθεί το σωματείο για να τα βάλει με τους συλλόγους. Εμείς θέλουμε μια άγαστη συνεργασία με τους συλλόγους. Αλλά όταν οι σύλλογοι θα δημιουργούν πρόβλημα, εμείς προφανώς και θα κάνουμε αυτό για το οποίο έχουμε δεσμευτεί. Δεν μπορούμε να μην τηρήσουμε το λόγο μας, να το πω έτσι, απέναντι στον ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή. Είναι ξεκάθαρο. Αν χρειαστεί σε αυτή την περίπτωση, ναι, θα έρθουμε σε ρήξη. Δεν είναι όμως ο πρωταρχικός μας σκοπός. Πάντα μπαίνουμε στη διαδικασία και συζητάμε, πάντα μπαίνουμε στη διαδικασία και κάνουμε αρχικά έρευνα και αν τυχόν είναι αυτό δυνατόν, να συνεργαστούμε με το Σύλλογο για να βρεθεί μια κοινή γραμμή πλεύσεως στο κομμάτι πώς ακριβώς θα αποδοθεί το δελτίο πίσω στον ερασιτέχνη αθλητή που το θέλει. Πρόκειται για μια πολύ καλή αλυσίδα που για να είναι δυνατή πρέπει όλοι να είναι δεμένοι. Είτε είναι αυτό το σωματείο, είτε είναι ο αθλητής, είτε είναι ο σύλλογος. Οπότε είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που αναφέρεις. Ακριβώς και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο το κομμάτι ότι όντως δεν είμαστε εδώ για να πάμε κόντρα σε κανέναν και ξέρεις, δεν ξέρω, νομίζω ότι πολλοί σύλλογοι ενδεχομένως μας βλέπουν σαν εχθρό. Αλλά θεωρώ ότι οι σύλλογοι αυτοί οι οποίοι μας βλέπουν σαν εχθρό είναι οι σύλλογοι οι οποίοι πραγματικά, συστηματικά δημιουργούν τα προβλήματα στους αθλητές. Διότι διαφορετικά δεν θα το βλέπαν έτσι. Και απόδειξη είναι η Λυκόβρης και το Γαλάτσι, να σου πω την αλήθεια μου. Και κακά τα ψέματα, είναι αρκετοί οι σύλλογοι ανά την Ελλάδα που δημιουργούν προβλήματα σε ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Κακά τα ψέματα και είναι απ' τη μία, θα το πω έτσι, εντός εισαγωγικών κρίμα που δεν μπορούμε να το αναφέρουμε. Από την άλλη καταλαβαίνεις ότι υπάρχουν και κάποια πράγματα τα οποία τα σεβόμαστε. Αλλά όντως, αν με ρωτήσεις από αυτή τη μικρή χρονικά εμπειρία την οποία έχω αυτή τη στιγμή στο κομμάτι αυτό, είναι όντως πάρα πολλοί οι σύλλογοι που το δημιουργούν το πρόβλημα. Και δεν έχει να κάνει ούτε με Αθήνα, ούτε με Πειραιά, ούτε με κανένα γεωγραφικό διαμέρισμα. Γίνεται παντού. Όχι, όχι, σε όλη τη χώρα ακριβώς. Άγγελε Νίκου, λίγο πριν κλείσουμε, τι θα ήθελες να αναφέρεις και στους ερασιτέχνες που σε ακούνε, στους συλλόγους που θα σε ακούσουν και γενικότερα σε όλους τους ακροατές. Το βασικότερο όλων που έχει να κάνει και με το εγχείρημά μας πάρα πολύ άμεσα είναι ότι μπορεί μεν να μην είμαστε επαγγελματίες, να είμαστε χομπίστες κυριολεκτικά και μπορεί ένας επαγγελματίας που αντιμετωπίσει ένα τέτοιο είδους πρόβλημα όπως αντιμετωπίζουμε εμείς πάρα πολύ συχνά επειδή δεσμεύεται από συμβόλαια και από χαρτιά που αναγράφουν όρους και τα πάντα να έχει μια πάρα πολύ πιο εύκολη κατάληξη αν καταφύγει δικαστικά. Πραγματικά ερχόμαστε να το λύσουμε και αυτό και στον ερασιτέχνη γιατί υπάρχουν παραθυράκια νομικά τα οποία και εμάς δικαστικά μας δικαιώνουν την επόμενη χρονική στιγμή. Πάρα πολύ άμεσα. Ασχέτως αν οι συμφωνίες είναι προφορικές, ξαναλέμε, το δελτίο, αυτή η συμφωνία, η προφορική, με συγχωρείς, δεν δεσμεύει κανέναν. Ξεκάθαρα πράγματα. Είναι πάρα πολύ απλό να το έχουν όλοι στο κεφάλι τους. Από εκεί και πέρα, ό,τι είπα και πριν, στηρίζουμε το σωματείο. Είναι, να το πω έτσι, ηθική υποχρέωση του καθενός να στηρίξει το σωματείο, γιατί αν τυχόν κάποια στιγμή δημιουργηθεί το οποιοδήποτε πρόβλημα και είσαι είτε ιδρυτικό μέλος είτε απλώς μέλος του σωματείου, κατευθείαν το πρόβλημα λύνεται. Άγγελε, να σε ευχαριστήσω για τον χρόνο σου. Ήταν πάρα πολύ κατατοπιστικά όλα αυτά που είπαμε. Εύχομαι κάθε επιτυχία τόσο ποδοσφαιριστική όσο και με το σωματείο και εμείς μπορεί να είμαστε εκπομπή της Χαλκιδικής, αλλά είμαστε εδώ για να στηρίξουμε κάθε δράση που αφορά το σωματείο, γιατί όπως είπαμε θα αφορά σε λίγο και όλη την Ελλάδα που την αφορά ήδη βασικά. Οπότε είμαστε εδώ για ό,τι άλλο χρειαστεί το σωματείο, αλλά και εσύ προσωπικά. Ακριβώς, εγώ σε ευχαριστώ Μιχάλη καταρχάς, το ξαναλέω για τη φιλοξενία, διότι και από τη μεριά σου δεν ήταν ακριβώς πρόσκληση, δηλαδή εγώ έψαχνα να το κάνω αυτό και εσύ προς τιμήν σου κιόλας ήρθες και μου είπες ότι έλα να το κάνουμε μαζί και όπως είπες δεν έχει καμία απολύτως σημασία αν είναι Χαλκιδική TV ή οποιοδήποτε άλλο σημείο της Ελλάδας μπορεί να απασχολήσει τον οποιονδήποτε και είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί οπουδήποτε.
Άγγελε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Τίποτα, Μιχάλη, να είσαι καλά. Αντεύχομαι για την ποδοσφαιρική πορεία για φέτος. Να είσαι καλά.